Σας αρέσει η ιστορία? Γιατί όχι? Μάλλον, ας ξεκινήσουμε με μία άλλη ερώτηση. Είστε ευχαριστημένοι στον κόσμο που ζείτε? Είστε ευχαριστημένοι με όλα αυτά τα βίντεο, τους υπολογιστές, τα παιχνίδια, τα ταξίδια στο διάστημα, τα κινητά τηλέφωνα και την καινούργια μουσική? Είστε? Φυσικά και είστε. Όλος αυτός ο καινούριος, θαυμαστός κόσμος σας ανήκει. Είναι δικό σας. Αλλά νομίζετε ότι εμφανίστηκε έτσι ξαφνικά και σήμερα? Όχι βέβαια. Αποτελεί συνέχεια του παρελθόντος μας. Αυτό ακριβώς το παρελθόν μελετά η επιστήμη της ιστορίας. Και αυτή η μελέτη έχει πολύ μεγάλη αξία, γιατί μας βοηθάει να κατανοήσουμε το παρόν και να σχεδιάσουμε καλύτερα το μέλλον. Ξέροντας τι έγινε παλιά, έχουμε μεγάλη πιθανότητα να καταλάβουμε τι θα γίνει αύριο ή σε μερικά χρόνια. Και το σημαντικότερο απ' όλα, καταλαβαίνουμε τον εαυτό μας καλύτερα. Γι' αυτό και η ιστορία είναι σχολικό μάθημα. Πώς αντιμετωπίζουμε όμως την ιστορία ως σχολικό μάθημα? Χρονολογίες, ονόματα, λαοί, εκστρατείες, συνθήκες, καλλιτεχνικά δημιουργήματα, αμέτρητες σελίδες για διάβασμα. Ας δούμε τις σελίδες αυτές να αποκτούν εικόνα, στυλ και κέφι. Μήπως τα πράγματα φανούν καλύτερα? Ας πάμε μερικά χρόνια πίσω. Μάλλον αρκετά χρόνια πίσω. Ή καλύτερα πάρα πολλά χρόνια πίσω. Τότε που ο άνθρωπος δεν ήξερε να γράφει για να μας αφήσει κάποιο γραπτό κείμενο να ξέρουμε κι εμείς με ακρίβεια τι γινόταν. Με δύο λόγια, πάμε στο κεφάλαιο Προϊστορία. Πώς ξεκίνησε ο χρόνος? Δεν ξέρουμε. Μόνο θεωρίες. Μία από τις θεωρίες, που μοιάζει πολύ με πραγματικότητα, λέει ότι στο πολύ μακρινό παρελθόν, ο πλανήτης μας γνώρισε μεγάλες κλιματολογικές αλλαγές. Αρχικά, η Βόρεια και μέρος της κεντρικής Ευρώπης ήταν σκεπασμένα από παχιά στρώματα πάγου. Αργότερα οι πάγοι έλειωσαν και το κλίμα έγινε θερμό. Αλλά άντε πάλι, οι πάγοι ξαναδημιουργήθηκαν. Η εναλλαγή κρύου ζέστης έκανε τους ειδικούς επιστήμονες να μιλήσουν για 4 παγετώνιες περιόδους, πολύ κρύο, και 3 μεσοπαγετώνιες. Καλός ο καιρός. Η εναλλαγή παγετώνιων και μεσοπαγετώνιων περιόδων, οι ειδικοί θεωρούν ότι έληξε γύρω στα 10.000 π.Χ. Από τότε, ο καιρός έγινε όπως τον ξέρουμε σήμερα. Από εδώ και μπρος, τα πράγματα προχωράνε πιο ήρεμα. Αλλά αυτές οι κλιματολογικές αλλαγές φυσικό ήταν να επηρεάσουν την εξέλιξη του ανθρώπου. Μάλιστα. Από ποια χρονική όμως στιγμή και μετά μπορούμε να παρακολουθήσουμε την πορεία του ανθρώπου μέσα στο χρόνο? 2 εκατομμύρια π.Χ. Ναι. Τα πιο παλιά απομεινάρια ανθρώπινων σκελετών και εργαλείων που έχουν βρεθεί χρονολογούνται γύρω στα 2 εκατομμύρια π.Χ. Η χρονική περίοδος από το 2 εκατομμύρια μέχρι το 3.000 π.Χ. ονομάζεται επιστημονικά εποχή του λίθου, της πέτρας δηλαδή. Γιατί οι άνθρωποι χρησιμοποιούσαν εργαλεία φτιαγμένα από σκληρή πέτρα. Πέτρινο κατασκεύασμα. Η τελευταία λέξη τεχνολογίας της εποχής. Αυτή η ασύλληπτα μεγάλη χρονική περίοδος χωρίζεται σε 2 υποπεριόδους, την Παλαιολιθική και την Νεολιθική. Για να καταλάβετε για πόσα πολλά χρόνια μιλάμε, αν αυτή η μπάλα είναι η ζωή ενός ανθρώπου, αν αυτή η μπάλα είναι η ιστορία μας από τον Περικλή μέχρι σήμερα, αυτή η μπάλα είναι η εποχή του λίθου. Στην Παλαιολιθική εποχή, ανάμεσα στο 120.000 και το 40.000 π.Χ. δρά ένας άνθρωπος με υπερβολικά αναπτυγμένα οφριακά τόξα, άνισα ογκώδες κεφάλι, χαμηλό λαιμό και ύψος ανάμεσα στο 1,50 και 1,65. Και μάλιστα έπιαναν και τα χέρια του. Οι επιστήμονες βρήκαν για πρώτη φορά το σκελετό ενός τέτοιου ανθρώπου στη Δυτική Γερμανία, σε ένα σπήλαιο της κοιλάδας του Νεάντερνταλ. Και φυσικά τον ονόμασαν άνθρωπο του Νεάντερνταλ. Αυτά στη Γερμανία. Και στην Ελλάδα μας τίποτα? Όχι βέβαια. Σε ένα σπήλαιο της Χαλκιδικής βρέθηκε παρόμοιο κρανίο που χρονολογείται γύρω στα 100.000 π.Χ. και θεωρείται η αρχαιότερη μαρτυρία ανθρώπινης παρουσίας στην Ελλάδα. Όλα πηγαίνουν καλά για τον άνθρωπο του Νεάντερνταλ, ώσπου ο καιρός μας τα χαλάει πάλι.
Μετά την πρώτη παγετονική έξαρση και γύρω στα 40.000 π.Χ., ο άνθρωπος του Νεάντερνταλ εξαφανίστηκε απότομα και τελειωτικά από τον κόσμο. Τελείωσε οριστικά ο άμυρος και μαζί του το ανθρώπινο είδος? Όχι φυσικά. Γιατί τότε εμφανίζεται ένας νέος τύπος ανθρώπου, εντελώς διαφορετικός από τον παλιό, ο Homo sapiens, δηλαδή ο σοφός άνθρωπος. Ο άνθρωπος αυτός πρέπει να ήρθε από τη Δυτική Ασία, τη Βαλκανική ή την Αφρική και μοιάζει πολύ με τον σημερινό. Ο Homo sapiens, ο σοφός άνθρωπος, είναι πράγματι σοφός, γιατί τελειοποιεί τα εργαλεία του και κατασκευάζει καινούρια όπλα. Έτσι, το κυνήγι γίνεται ευκολότερα και η ζωική τροφή περισσότερη, με αποτέλεσμα την αύξηση του πληθυσμού. Τις ατέλειωτες ώρες του προϊστορικού χειμώνα, με τα καινούργια εργαλεία, μπορεί και αναπτύσσει τη διακοσμητική τέχνη. Και ιδού, υπέροχο σκουλαρίκι από δόντι ζώου. Μοναδικό αγαλμάτιο χαραγμένο σε βότσαλο. Και φυσικά, οι καταπληκτικές χαραγμένες και ζωγραφικές παραστάσεις που βρέθηκαν στο σπήλαιο της Αλταμίρα στην Ισπανία, στο σπήλαιο του Λασκό στη Γαλλία και στην κοιλάδα του ποταμού Λούρου στην Ήπειρο, όπου μπορούμε να διακρίνουμε τη μεγαλοφυΐα του προϊστορικού καλλιτέχνη. Πώς ζει τώρα ο παλαιολιθικός άνθρωπος γενικότερα? Η επιβίωση του παλαιολιθικού ανθρώπου στηρίζεται στη συλλογή καρπών και στο κυνήγι ζώων. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά δέντρα γεμάτα καρπούς και πάρα πολλά ζώα που περνούν δίπλα του. Συλλέγει, δεν αναπαράγει. Προσέξτε το αυτό. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Αυτή του η ιδιότητα, του συλλέκτη και κυνηγού, τον αναγκάζει να μετακινείται διαρκώς για να βρει τροφή. Γι' αυτό δεν έχει μόνιμο τόπο κατοικίας. Μόνο το χειμώνα καταφεύγει σε σπήλαια. Και αυτό για να προφυλαχθεί από τα καιρικά φαινόμενα. Αυτά περίπου για την παλαιολιθική εποχή. Και τώρα μπορούμε να επαναλάβουμε τις ειδήσεις μας σε τίτλους. Άνθρωπος του Νεάντερνταλ. Homo sapiens. Τεχνίτης και καλλιεργητής. Ο άνθρωπος τροφοσυλλέκτης ζει ζωή νομαδική. Γιατί χωρίζουμε την εποχή του λίθου σε παλαιολιθική και νεολιθική εποχή? Γιατί στην νεολιθική εποχή τα πράγματα αλλάζουν. Από το 8.000 π.Χ. και για την Ελλάδα λίγο αργότερα, από το 6.000 π.Χ., η ζωή του ανθρώπου αλλάζει σημαντικά. Γιατί ο γύρο του χώρος αλλάζει και αιτία είναι πάλι ο καιρός. Η οριστική υποχώρηση των παγετώνων και η αύξηση της θερμοκρασίας μετατρέπουν τα απέραντα λιβάδια από το Μαρόκο ως το Ιράν σε έρημες εκτάσεις, που κόβονται από λουρίδες πράσινων οάσεων με πυκνή και άγρια βλάστηση. Έρημος παντού. Οι περιπλανόμενοι κυνηγοί και τροφοσυλλέκτες υποχρεώθηκαν τότε να συγκεντρωθούν στις πιο γόνιμες περιοχές και έτσι άρχισαν να αναπαράγουν φυτά και ζώα. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά με την παλαιολιθική εποχή. Δεν μαζεύουν πια καρπούς, αλλά καλλιεργούν όσπρια και δημητριακά. Η διατροφή τους συμπληρώνεται συχνά από ψάρια. Οι προσωρινές νομαδικές κατασκηνώσεις εξελίχθηκαν σε μικρά χωριά και αργότερα σε μικρές πόλεις. Οι άνθρωποι τώρα πια αναγκάζονται να συνυπάρχουν σε μεγάλες ομάδες, πολύ μεγαλύτερες από την παρέα ενός κυνηγιού. Η συνύπαρξη των ανθρώπων, λοιπόν, δημιουργεί την ανάγκη ενός αρχηγού, που κατοικεί σε μια οικία χτισμένη σε εμφανές μέρος. Χρειάζεται να βλέπει, αλλά και να τον βλέπουν. Έτσι, λοιπόν, αναπτύσσεται μια νέα μορφή κοινωνίας και οικονομίας. Η νέα αυτή μορφή οικονομίας γέννησε διάφορες εκδηλώσεις τέχνης, όπως η αγκιοπλαστική, η υφαντική και η κεραμική τέχνη. Παράλληλα, αναπτύσσεται και το εμπόριο. Αρχίζουμε να πλουτίζουμε. Και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, λοιπόν, έχουμε βρει νεολιθικά κάστρα στη Νέα Νικομίδια κοντά στη Βέρεια, στο Σέσκλο και Δίμηνη κοντά στο Βόλο, στους Ιταγρούς κοντά στη Δράμα και αλλού. Συνοπτικά θα λέγαμε πως η εξέλιξη στην εποχή του λίθου ήταν πολύ αργή. Κατά τη νεολιθική εποχή, ο άνθρωπος γίνεται για πρώτη φορά παραγωγός της τροφής του. Αποκτά μόνιμη κατοικία και ασχολείται με τη γεωργία και την κτηνοτροφία. Έτσι, αποδεσμεύεται από τις φυσικές δυνάμεις και αρχίζει να ελέγχει το περιβάλλον και να κυριαρχεί πάνω του. Που θα μας βγάλει αυτό, θα το δείτε σε λίγο. Αλλά προηγουμένως, ας θυμηθούμε τι είπαμε σε τίτλους. 8.000 έως 3.000 π.Χ. Ο άνθρωπος παραγωγός της τροφής του, καλλιεργητής, εκτροφέας. Από την ομαδική ζωή στη μόνιμη εγκατάσταση. Πόλη, αρχηγός, νέα μορφή κοινωνίας. Ανάπτυξη τεχνών, αγκιοπλαστική, υφαντική, εμπόριο. Και τώρα όλο το κεφάλαιο με 2 λόγια.
4 παγετώνιες, 3 μεσοπαγετώνιες περίοδοι. Οι κλιματολογικές αλλαγές επηρεάζουν την εξέλιξη του ανθρώπου. Εποχή του λίθου, 2 εκατομμύρια έως 3.000 π.Χ. Παλαιολιθική, ο άνθρωπος τροφοσυλλέκτης. Νεολιθική, ο άνθρωπος παραγωγός.